ξάδελφός μου είπε πως ο λογικός ήσουν στην εκένωση της πόλης. Θα το παραδεχτώ. Είμαι εντυπωσιασμένος. Νομίζω θα γίνεις ένας σπουδαίος ηγέτης. Μα αυτό δεν σημαίνει πως θα στα φτιάξω με την κόρα. Το κατάλαβες? Δεν πειράζει, Μάκο. Μερικές φορές μια τέτοια πράξη είναι το καλύτερο έπαθλο. Χαίρομαι που σε βλέπω, πριγκιπαγού, ή μήπως να πω βασιλιάγου. Είσαι έτοιμος να πας στην πόλη και να πάρεις το θρόνο? Ναι, σχετικά με αυτό. Βασικά σκεφτόμουν να παραιτηθώ ως βασιλιάς και να ξεφορτωθούμε τη μοναρχία μια και καλή. Και εδώ γελάμε? Κι όμως δεν αστειεύομαι. Και τώρα ξέρω τι θα πεις. Πως είμαι τεμπέλης, ότι είμαι ευθυνόφοβος, πως βάζω την καριέρα μου ως τραγουδιστής πάνω από το λαό μου. Μα δεν ισχύουν καθόλου αυτά. Στα αλήθεια πιστεύω πως το βασίλειο της γης θα ήταν καλύτερο με ανεξάρτητες πολιτείες και με εκλεγμένους ηγέτες, όπως την Ηνωμένη Δημοκρατία. Βασικά είναι μια σοφή και όριμη απόφαση. Είναι υπέροχη ιδέα. Το βασίλειο πρέπει να εξελιχθεί και θα κάνω ό,τι περνά από το χέρι μου για να συμβεί αυτό. Ανυπομονώ να συνεργαστούμε. Αλλά τώρα με καλή πίστα. Πώς είσαι? Πολύ καλύτερα. Το να πω ευχαριστώ δεν νομίζω πως αρκεί για ό,τι έκανες. Μα ειλικρινά δεν ξέρω τι άλλο να πω. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Θέλω να ξέρεις πως θα σε ακολουθώ σε κάθε μάχη όσο επικίνδυνα κι αν είναι. Θα σε προσέχω. Πάντα θα το κάνω. Μίλησα στον πρόεδρο Ράικο. Αύριο θα ανακοινώσει τα σχέδια επέκτασης της πόλης. Δεν θα αναστηλώσει το κέντρο. Σίγουρα ο Άγκ δεν φανταζόταν πως υπήρχε μια πνευματική πύλη στην καρδιά της δημοκρατικής πόλης. Κόρα, μεταμόρφωσε τον κόσμο μέσα σε μερικά χρόνια περισσότερο από όλα τα avatar στη ζωή τους. Μα νιώθω πως αυτό είναι μόνο η αρχή. Υπάρχουν τόσα που θέλω να μάθω και να κάνω. Δεν ξέρεις πόσο χαρούμενος είμαι που σ' ακούω γεμάτη ελπίδα ξανά. Περάσαμε δύσκολα αυτή τη φορά, Έμαθα πως η ζωή είναι γεμάτη στροφές και όχι μόνο ευθείες. Το ξέρω πως βυθίστηκα στο σκοτάδι αφού το δηλητηριάστηκα. Μα επιτέλους κατάλαβα γιατί έπρεπε να τα περάσω όλα αυτά. Για να μάθω τι σημαίνει πραγματικός πόνος. Για να γίνω πιο συμπονετική προς τους άλλους. Ακόμα και σε άτομα σαν την κουβίρα. Με συγχωρείς, Τένζιν. Ο Βάρεξ ψάχνει. Θέλει μια στολή ανεμοδαμαστή για να πετάξει από ουρανοξύστη. Δεν μου ακούγεται καλό αυτό. Θα μου κάνεις λίγη παρέα? Δεν είμαι ακόμα έτοιμη να επιστρέψω στο πάρτι. Νομίζω πως δεν σου ζήτησα ποτέ συγγνώμη. Για ποιο πράγμα? Που έλειψα τόσο καιρό. Που δεν ήρθα νωρίτερα. Δεν χρειάζεται να απολογηθείς για τίποτα. Χαίρομαι που είσαι εδώ τώρα. Δεν νομίζω να άντεχα να χάσω και εσένα και τον πατέρα μου την ίδια μέρα. Λυπάμαι τόσο πολύ για ό,τι έγινε. Σε ευχαριστώ. Χαίρομαι που πρόλαβα να τον συγχωρέσω. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Πάμε πίσω στο πάρτι? Κουράστηκα να χορεύω. Ειλικρινά, μετά από όσα περάσαμε τους τελευταίους μήνες, χρειάζομαι διακοπές. Ας το κάνουμε. Πάμε διακοπές, εμείς οι δύο μόνο. Οπουδήποτε θέλεις. Αλήθεια? Ωραία. Πάντα ήθελα να δω πώς είναι ο πνευματικός κόσμος. Πες πώς έγινε.